damas y caballeros. Να εκφράσω τις εγκάρδιες ευχαριστίες μου στο Οικονομικό και Κοινωνικό Συμβούλιο του Κουρασάου για την θερμή υποδοχή τους και την άψογη διοργάνωση των συναντήσεων της ACC, καθώς και αυτού του τόσο επίκαιρου workshop για ένα θέμα όπως η τεχνική νοημοσύνη. Επίσης, να συγχαρώ τον απερχόμενο πρόεδρο, τον Τζον Γιάκομς, τους αγαπητούς συνεργάτες του, τον Ραούλ και τη Μιλούσκα, για την προεδρία την οποία άσκησαν την τελευταία διετία με αποτελεσματικότητα και ουσιαστικό τρόπο. Να εκφράσω επίσης τις ευχαριστίες μου και στον εξοχότατο Πρωθυπουργό του Κουρασάου για τις εγκάρδιες ευχές του. First, I would like to express my heartfelt thanks to the Economic Primero que nada, me gustaría expresar mi profundo agradecimiento por la bienvenida y por la organización de esta reunión, por todo lo que se ha hablado acerca de la inteligencia artificial. También quisiera extender mi agradecimiento a Yushka, a nuestro presidente y a toda la membresía por haber organizado esta asamblea. También agradezco a las autoridades de Curazao por su participación. Βρίσκομαι σήμερα ενώπιον σας για να παρουσιάσω το κύριο θέμα και το πρόγραμμα της Προεδρίας της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής της Ελλάδος στην ACC για τα επόμενα 2 χρόνια. Dear esteemed ICC members, with great honor and a deep sense of responsibility, gran honor tener la posibilidad de estar aquí presente con ustedes, con todos los miembros. Así, también quisiera decir que participaremos con mucha dedicación en AICESIS durante el próximo año. Με ιδιαίτερα σημαντικό γνωμοδοτικό έργο, καθώς έχει εκφράσει μέχρι σήμερα 350 γνώμες για επίκαιρα θέματα, όπως η τεχνική νοημοσύνη, οι δημογραφικές προκλήσεις, τα ζητήματα στέγασης, το αυξανόμενο κόστος ζωής, η διαχείριση των υδάτινων πόρων και άλλα σημαντικά ζητήματα. El Consejo Económico y Social y la Constitución deberá tener toda la aprobación de la sociedad griega a través de más de 300 opiniones tan relevantes, opiniones sobre la inteligencia artificial en la gestión de todos los recursos y de otros asuntos. Έχει διοργανώσει διεθνείς συναντήσεις και συνέδρια με αυτά αποτελέσματα και ουσιαστικές προτάσεις της οργανωμένης κοινωνίας των πολιτών, οι οποίες αποστάλησαν σε θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και σε διεθνείς οργανισμούς. The Economic and Social Council of Greece also El Consejo Económico y Social tiene una presencia muy fuerte en la comunidad europea. Ha organizado conferencias internacionales y reuniones para la sociedad, para cuestiones de la sociedad civil, así como para diversas organizaciones. Συμμετέχει στην ετήσια συνάντηση των Οικονομικών και Κοινωνικών Συμβουλίων των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι μέλος της Γενικής Συνέλευσης του USESIP. Έχει υπογράψει μνημόνια συνεργασίας με συμβούλια παγκοσμίως και συμμετέχει ενεργά σε πρωτοβουλίες και συναντήσεις εκπροσώπων της οργανωμένης κοινωνίας των πολιτών και διεθνών οργανισμών. El Consejo Económico y Social trabaja con los comités económicos y sociales y participa en los consejos económicos y sociales de diferentes estados y es miembro de la Asamblea General y participa activamente en las iniciativas que se presentan a la sociedad civil y a las organizaciones internacionales. Για να προσφέρει και να συμβάλλει στην αποτελεσματική αντιμετώπιση των σύγχρονων προκλήσεων που αντιμετωπίζουν οι κοινωνίες σήμερα για την ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής, η οποία είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη και την ευημερία των λαών παγκοσμίως. Todo esto
ha demostrado que se necesita gran experiencia y conocimiento de todos los problemas que enfrentan las sociedades actuales, lo cual es esencial para la prosperidad de los pueblos. Έχουν ένα μοναδικό θετικό ρόλο να διαδραματίσουν, ενισχύοντας τη συνεργασία μεταξύ κυβερνήσεων, διεθνών οργανισμών και της οργανωμένης κοινωνίας των πολιτών. Αυτοί οι θεσμοί μπορούν να δημιουργήσουν επικοδομητικές πλατφόρμες όπου οι προκλήσεις αντιμετωπίζονται μέσω αμοιβαίας κατανόησης και συνένεσης. Η συμβολή τους είναι απαραίτητη για τη γεφύρωση ποικίλων συμφερόντων και την προώθηση πολιτικών που αντικατοπτρίζουν το κοινό καλό. En este marco, estas instituciones de todo el mundo juegan un papel muy importante reforzando la cooperación entre los gobiernos, organizaciones internacionales y sociedad civil. Estas instituciones pueden crear un entendimiento mutuo y su contribución es esencial para promover las voces que nos lleven a lograr metas comunes. Πιστεύω ακράδαντα ότι η Διεθνής Ένωση Οικονομικών και Κοινωνικών Συμβουλίων και παρόμοιων οργανισμών έχει σημαντικό δυναμικό για την προώθηση τόσο της δίκαιης μετάβασης όσο και της κοινωνικής δικαιοσύνης παγκοσμίως. Για το σκοπό αυτό έχουμε αναπτύξει ένα στοχευμένο κύριο θέμα εργασίας για την Προεδρία της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής της Ελλάδος με τίτλο «Κτίζοντας γέφυρες για δίκαιη μετάβαση και παγκόσμια κοινωνική δικαιοσύνη», το οποίο υποστηρίζεται από σύγχρονα προγράμματα και πρωτοβουλίες. Drawing from a personal experience in these matters as Desde una experiencia personal, las cuestiones económicas y sociales, cuando se resuelven estos problemas, ayudan a tener un mejor entendimiento a nivel global. Aquí se puede tener un enfoque en los consejos económicos y sociales para poder atender todos los problemas a nivel global. I would now like to outline the main working theme Ahora, of the presidency. Quisiera agradecer también a nuestra presidencia de Grecia. Mr. President, as he has already Señor presidente, como ya se mencionó, representamos los tópicos principales de lo que se ha hablado aquí. Στο κτίζοντας γέφυρες για μια δίκαιη μετάβαση και για την παγκόσμια κοινωνική δικαιοσύνη, πρέπει να δούμε ποιο είναι το στρατηγικό υπόβαθρο και ποια είναι η σκοπιμότητα. Η παγκόσμια κοινότητα υφίσταται βαθιές και αλληλένδετες μεταμορφώσεις, κλιματική κρίση, ψηφιακή μετάβαση, δημογραφικές μεταβολές, γεωπολιτική αστάθεια και διωγγούμενη κοινοοικονομική ανισότητα. Σε αυτό το περίπλοκο πλαίσιο, η δίκαια μετάβαση έχει αναδειχθεί ως ένας ευρέως αποδεικτό στρατηγικό πολιτικό εργαλείο, διασφαλίζοντας ότι κανείς δεν μένει πίσω καθώς οι οικονομίες μετασχηματίζονται προς την βιωσιμότητα και την ψηφιοποίηση. La comunidad global han pasado por transformaciones muy profundas, transiciones, emergencias, inestabilidad geopolítica, así como desigualdades sociales. En este contexto hay conceptos políticos y queremos que nadie quede atrás en esto. Για την κοινωνική δικαιοσύνη, υπό την ηγεσία του Διεθνούς Οργανισμού Εργασίας ILO, αναγνωρίζει ότι η επίμονη κοινωνική αδικία υπονομεύει την ειρήνη, την οικονομική ανάπτυξη και τη δημοκρατική διακυβέρνηση. Στόχος της είναι η οικοδόμηση ενός παγκοσμίου συνασπισμού που θέτει την κοινωνική δικαιοσύνη στο επίκεντρο της πολυμέρειας. In parallel, the Global Initiative for Social Justice
Las organizaciones internacionales están trabajando en pro del desarrollo económico y la justicia social. Esta es una coalición global que trabaja por la justicia social y por el multilateralismo. Στο παραπάνω πλαίσιο δύναται να επεκταθεί σε θεματικές όπως ίση πρόσβαση σε ευκαιρίες. Η κοινωνική δικαιοσύνη προϋποθέτει την άρση εμποδίων στην συμμετοχή, στην εκπαίδευση, στην κατάρτιση και την εργασία, επιτρέποντας στους ανθρώπους να διασφαλίζουν αξιοπρεπές εισόδημα. Δίκαιη κατανομή. Αυτή η πτυχή στοχεύει στη δίκαια συμμετοχή στα ωφέλη της οικονομικής ανάπτυξης με ιδιαίτερη έμφαση στους πιο αδυνάτους. Δίκαιες μεταβάσεις, η κοινωνική δικαιοσύνη σε ένα μεταβαλλόμενο κόσμο περιλαμβάνει την εφαρμογή, προσαρμογή και ενίσχυση θεσμών για τη διαχείριση σημαντικών κοινωνικών αλλαγών, περιβαλλοντολογικών, ψηφιακών και δημογραφικών, διασφαλίζοντας ότι κανείς δεν αποκλείεται. scope of interest as perceived by its presidency in the above frame. En su presidencia se podrá expandir todo el enfoque que tenemos en la resolución de estos problemas, eliminando barreras y también logrando una buena distribución de la riqueza, poniendo a especial atención a las transiciones que estamos experimentando en un mundo cambiante para poder atender a todos los problemas demográficos, ambientales y todos. Διαδραματίζουν καθοριστικό ρόλο στην αντιμετώπιση αυτών των μεταβάσεων. Η ACCs, ως η παγκόσμια πλατφόρμα των Οικονομικών και Κοινωνικών Συμβουλίων, βρίσκεται σε μοναδική θέση να προωθήσει την ανταλλαγή, τον συντονισμό και την ανάπτυξη ικανοτήτων. Η μοναδική της ιδιοσυγκρασία, βασισμένη στο διάλογο, προάγει και την κοινή κατανόηση μέσω τριμερών ή πολυμερών συμβουλευτικών οργάνων που απαρτίζουν τη Γενική Συνέλευση της ACCs. Given the centrality of participatory governance, Dada la centralidad del gobierno griego, el diálogo social, el Consejo Económico y Social de nuestras instituciones juegan un papel muy importante en los trabajos que hacen los consejos económicos y sociales, así como todas las instituciones, para poder tener la coordinación y capacidad adecuadas. Tenemos una idiosincrasia basada en el diálogo, en el entendimiento común y en diversas modalidades que se han tratado en esta Asamblea General. Πρώτον, χαρτογράφηση αντιλήψεων και απόψεων καθώς και συγκριτική αποτύπωση του τρόπου με τον οποίο τα οικονομικά και κοινωνικά συμβούλια συμβάλλουν στη δίκαιη μετάβαση και την κοινωνική δικαιοσύνη αναπεριοχή και τομέα πολιτικής. 2. Ανταλλαγή γνώσης και ανάπτυξης ικανοτήτων των Οικονομικών και Κοινωνικών Συμβουλίων, ώστε να συμμετέχουν ουσιαστικά στο σχεδιασμό, την εφαρμογή και την παρακολούθηση πολιτικών. 3. Προώθηση δομημένου διαλόγου για την παραγωγή κοινών θέσεων με ενιαία κοινωνική πολιτική προσέγγιση μεταξύ των μελών της ACCs προς τους παγκόσμιους θεσμούς. 4. Ενίσχυση της προβολής και της μακροπρόθεσμης επιρροής της ACCs ως μέσο ήπιας πολυμέρειας. 5. Προσφορά προστιθέμενης αξίας με επικοδημοτική συμβολή σε μια χωρίς αποκλεισμούς και βιώσιμη παγκόσμια διακυβέρνηση για τους δύο προαναφερόμενους θεσμούς και έννοιες. I would now like to present the objectives of the main Ahora me gustaría presentar todos los trabajos, así como el punto de vista de la forma en que nuestras instituciones contribuyen con todo esto, así como el desarrollo de capacidades
para poder diseñar la implementación, así como el diálogo que se produce y que nos une a todos los miembros del Consejo, así como a las instituciones globales, y cómo todo esto es un impulsor de las políticas y la forma en la que ha estado proporcionando todas las aportaciones para que el gobierno pueda seguir trabajando en ello. Γάμα, μεθοδολογική προσέγγιση. Με ποια μέθοδο θα πορευτούμε. Το σχέδιο υιοθετεί μια συγκριτική και συμμετοχική μεθοδολογία, ενσωματώνοντας την έρευνα, τη διαβούλευση, τη δικτύωση σε περιφερειακό επίπεδο και τη σύνθεση πολιτικών. Δίνει έμφαση στη διαφορετικότητα των θεσμικών μοντέλων των οικονομικών και κοινωνικών συμβουλίων, ενώ εντοπίζει κοινά θετικά στοιχεία και επώδυα χρησιμοποιώντας μια ποιοτική προσέγγιση. Φάσεις υλοποίησης, διάγνωση, χαρτογράφηση και μελέτη, διάλογος, περιφερειακά σεμινάρια και διαβουλεύσεις, σύνθεση, κοινές συστάσεις, συνηγορία, παγκόσμια δικτύωση και εκπροσώπηση. I would now like to present the Ahora methodological me approach. gustaría presentar el abordaje de nuestro equipo, el PAN adoptado, participativo, integrando todas las síntesis de las políticas y enfatizando el modelo institucional a la vez que identificamos todos estos puntos y propósitos. Diálogo, consultas, síntesis, recomendaciones conjuntas, defensoría y otras. Δεν θα πούμε τίποτα εδώ αναλυτικά. Θα πούμε ότι στο κείμενο έχουμε μπροστά τους και θα διαβάσουν τους ορισμούς των ενιών της δίκαιας μετάβασης για την παγκόσμια κοινωνική δικαιοσύνη. Okay. On page 3 of the text, En la página 3 del documento que les hemos proporcionado van a encontrar las definiciones de toda nuestra terminología en cuanto a la economía global. Είναι ένας ορισμός ο οποίος είναι πολυδιάστατος στόχος που προάγει την ισότητα ευκαιριών και τη χωρίς αποκλεισμούς ανάπτυξη. Διεύρυνση και αποτύπωση των αντιλήψεων των οικονομικών και κοινωνικών συμβουλίων σε θέματα όπως μέτρα προτεραιοτήτων και συστάσεων που υιοθετήθηκαν στα εθνικά σχέδια ανθεκτικότητας, συμμετοχή στη σύνταξη των εθελοντικών εθνικών εκθέσεων για τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης, περιφερειακές προτεραιότητες, εμπόδια και ευκαιρίες για την προώθηση της ατζέντας του ΟΕΕ 2030. comparative study, conduct an exploratory analysis on how we assist and Un análisis comparativo y exploratorio de la forma en la que las instituciones participan en la elaboración de políticas y cómo las instituciones similares reciben oportunidades y perspectivas para la prosperidad a nivel mundial. También pasamos un cuestionario a todos los miembros en el cual se menciona diversos puntos del modelo económico. Σχεδιασμός και διανομή αναλυτικού ερωτηματολογίου. Just a moment, Mr. President, to come close to you. Γιατί εσύ. Αναμενόμενος αντίκτυπος και προοπτικές. Εν κατακλείδη, παρά τη σημαντική πρόοδο σε αρκετούς τομείς, η κοινωνική πρόοδος παραμένει άνεσα κατανεμημένη και η επίμονη ανισότητα συνεχίζει να υφίσταται σε πολλές χώρες. Για να σημειωθεί ουσιαστική πρόοδος, απαιτείται ανανεωμένη δέσμευση υπέρ της κοινωνικής δικαιοσύνης με αποφασιστική δράση και συμμετοχική χάραξη πολιτικής. Οι θεσμοί δέον είναι να προσαρμοστούν στις ιδιαιτερότητες της εποχής μας, ιδιαίτερα καθώς οι κοινωνίες αντιμετωπίζουν περιβαλλοντικές, ψηφιακές και δημογραφικές μεταβάσεις.
Στην καρδιά αυτής της προσαρμογής βρίσκεται ο ισχυρός κοινωνικός διάλογος που διασφαλίζει τη συμμετοχή των κοινωνικών εταίρων στην διαμόρφωση των πολιτικών και των λύσεων. Anticipated impact and the way forward. Este es el antecedente y el trabajo que nos espera en el futuro. Hay muchas dimensiones e incluso progreso social en muchos países. Para seguir adelante, tenemos un compromiso cuyo fundamento es la elaboración de políticas y la inclusión social, especialmente en países que están experimentando transiciones ambientales y económicas. Necesitamos un diálogo social para poder lograr soluciones. Προσφέροντας μια μελλοντική προοπτική για την πολυμέρεια μέσα από την διερευνητική προσέγγιση των αντιλήψεων γύρω από τις δύο κεντρικές έννοιες, τη δίκαια μετάβαση και την παγκόσμια πρωτοβουλία για την κοινωνική δικαιοσύνη. Η φιλοδοξία του κυρίου θέματος εργασιών της Ελληνικής Προεδρίας είναι να επιβεβαιώσει τη θέση της ΕΣΥΣ ως παράδειγμα επιτυχημένης ήπιας πολυμέρειας με καταλυτικό ρόλο στην ενσωμάτωση των αρχών της δίκαιας μετάβασης τόσο μεταξύ των μελών της όσο και σε διεθνείς οργανισμούς και θεσμούς. La propuesta nos va a permitir presentar respuestas más amplias frente a estos desafíos globales, así como otras percepciones exploratorias de diferentes conceptos. Hablaremos principalmente sobre la justicia social y esta puede ser una política que va a tener éxito y que va a establecer principios entre sus miembros y instituciones. Πιστεύουμε ότι θα είναι ο αναμενόμενος αντίκτυπος αυτού του θέματος και αυτής της εργασίας. Διάσταση. Τα συμβούλια μέλη της ΕΣΥΣ αποκτούν γνώσεις και τεχνογνωσία για να προωθήσουν τη δίκαιη μετάβαση και να συμμετέχουν με προτάσεις σε εθνικά και θεσμικά πλαίσια μεταρρυθμίσεων που ενισχύουν την κοινωνική συνοχή και την δημοκρατική λογοδεσία. Θεσμική διάσταση, γιατί ενδυναμώνεται το δίκτυο των μηχανισμών ομότιμης μάθησης των οικονομικών και κοινωνικών συμβουλίων και των συναφών θεσμών, προσφέροντας προστιθέμενη αξία στις κοινωνίες τους. Κοινωνικός διάλογος, ενίσχυση της θεσμοθέτησης του ρόλου και της συμμετοχής στον κύκλο χάραξης πολιτικής και παγκόσμια συνηγορία, η ΕΣΥΣ αποδεικνύεται ως βασικός φορέας της ήπιας πολυμερούς μετάβασης και παγκόσμιος παράγοντας σε περιόδους μεγάλων μεταβάσεων που αναζητούν νέα σημεία ισορροπίας. The report of the President's main working theme will contribute to the debate in the framework. Su presidencia va a continuar trabajando para el desarrollo de las políticas y en asociación con otras instituciones que trabajen en pro de la transformación. Las dimensiones de las políticas nos permitirá lograr una transición con recomendaciones de políticas nacionales, incluyendo cohesión social y la democracia. Y dimensión institucional es un mecanismo entre diversos sistemas e instituciones que proporcionan todo lo que se necesita para lograr este propósito. Otras dimensiones que son un actor muy importante como habilitadores políticos. Στην παρούσα έκθεση θα επιτρέψει την ΕΣΥΣ να προτείνει στο ECOSOC τη δημιουργία μιας παγκόσμιας πλατφόρμας για συμπεριληπτικούς διάλογους διοίκησης μετάβαση, η οποία θα συντονίζεται από την ΕΣΥΣ σε συνεργασία με τα μέλη της και τους συνεργάτες τους. Concerning now the prospective view, Con respecto a la perspectiva
tenemos esta propuesta de diálogos inclusivos junto con todo lo anterior. Κλείνοντας, μετά την περιληπτική, ας πούμε, εντός εισαγωγικών ανάλυση του θέματος μας, θέλω να καλέσω όλα τα μέλη της Ένωσής μας να συμμετάσχουν ενεργά και ολόψυχα σε αυτή την αποστολή. Μόνο μέσω συλλογικής προσπάθειας και ακλόνητης αφοσίωσης στους νέους μας στόχους θα μπορούμε να υλοποιήσουμε αυτά τα σχέδια και να εγκαινιάσουμε μια νέα εποχή προόδου και δικαιοσύνης. Η συμμετοχή σας είναι κρίσιμη για να κάνουμε το κοινό μας όραμα πραγματικότητα. Following the presentation of the main working theme, después de la presentación de los principales trabajos, llamo a todos los miembros para que se comprometan en la misión de los nuevos objetivos para que logremos una nueva era de progreso y justicia y que todo esto se convierta en realidad. Θα ήθελα να εκφράσω την ειλικρινή μου ευγνωμοσύνη σε όλα τα μέλη της ΕΣΥΣ για την εμπιστοσύνη και την υποστήριξή τους στην ελληνική υποψηφιότητα. Είναι τιμή μου να συνεργάζομαι μαζί σας και σας υπόσχομαι ότι η ελληνική προεδρία θα χαρακτηριστεί από ουσιαστικές πρωτοβουλίες, διαφάνεια, συμπερίληψη, παραγωγικότητα και ισχυρή δέσμευση στις αξίες μας. Finally, on behalf of the Economic and Finalmente, a nombre del Consejo Económico y Social, extiendo mi más profundo agradecimiento por toda su organización, por la invitación a estar aquí. Es un privilegio participar con todos ustedes con transparencia, inclusión y con todo el compromiso requerido. Που θα ενισχύσει τον παγκόσμιο ρόλο της ACC's και θα προωθήσει τους κοινούς μας στόχους. Ανυπομονώ να περπατήσουμε μαζί σε αυτό το νέο μονοπάτι, ενωμένοι στην προώθηση της βιώσιμης ανάπτυξης, της δίκαιης μετάβασης και της κοινωνικής δικαιοσύνης παγκοσμίως. Together, we will embark on a Juntos vamos a continuar en este viaje y bueno, estoy esperando que sigamos juntos para poder continuar en este esfuerzo. Deseo que sea una asociación que sea democrática y que resuelva los problemas. Muchísimas gracias. Los conflictos. Gracias.